Η μεγάλη στιγμή έφτασε. Το σκάφος Ροζέτα του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος συναντήθηκε τον περασμένο Αύγουστο, μετά από δεκαετές ταξίδι, με τον κομίτη 67 Π. Τσουριούμοφ Γκερασιμένκο. Έγινε έτσι το πρώτο διαστημικό σκάφος που συναντά έναν κομίτη, ανοίγοντας ένα νέο κεφάλαιο στην εξερεύνηση του ηλιακού μας συστήματος. Την Τετάρτη θα αποκολληθεί από την Ροζέτα ο προσεδαφιστής Φιλέ, με στόχο έπειτα από μια επιχείρηση 7 ώρων να κολλήσει στην επιφάνεια του κομίτη. Η βάρους 100 κιλών ρομποτική συσκευή έχει προγραμματιστεί να αγγίξει όσο το δυνατόν πιο απαλά το έδαφος, πυροδοτώντας ειδικά άγκιστρα καμάκια για να ασφαλιστεί πάνω στον κομίτη. Εφόσον το εγχείρημα στευθεί από επιτυχία, θα σταλούν στη Γη εξαιρετικά σημαντικά στοιχεία για την επιστημονική έρευνα. Πιστεύουμε ότι οι κομήτες έφεραν το νερό στη Γη. Αν δείτε το νερό στο σώμα μας ή αυτό που πίνουμε, θα μπορούσε να είναι το νερό που ήρθε στον πλανήτη Γη από τους κομήτες. Επίσης, ορισμένα πολύπλοκα μόρια και μερικά αμινοξέα μπορεί να έχουν έρθει στη Γη από τους κομήτες. Επομένως, αν θέλουμε να κατανοήσουμε την προέλευση του ηλιακού μας συστήματος, την προέλευση του πλανήτη μας, την προέλευση της ίδιας μας της ζωής, πρέπει να μελετήσουμε και να καταλάβουμε τους κομήτες. Αν όλα πάνε καλά, ο προσεδαφιστής Φιλέ θα μεταδίδει πληροφορίες στην Γη για τουλάχιστον 4 μήνες. Τον Μάρτιο αναμένεται να καταστραφεί εξαιτίας της υψηλής θερμοκρασίας, καθώς ο κομήτης θα πλησιάζει τον ήλιο. Η Ροζέτα όμως θα παραμείνει σε τροχιά γύρω από τον κομήτη ως τον Αύγουστο. Τα επιστημονικά συμπεράσματα από την αποστολή της Ροζέτα θα εξαχθούν τους επόμενους μήνες. Χρόνια, ίσως και δεκαετίες θα μαθαίνουμε, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί εν τέλει θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε ποιοι είμαστε.